Σας καλωσορίζω στο τέταρτο επεισόδιο Flex Science, το podcast της Elite Trainers Education. Είμαστε στο ευρύτερο πλαίσιο της απώλειας βάρους και ο επόμενος μας καλεσμένος είναι ο Αλέξανδρος Αχινίδης. Είναι παθολόγος ειδικός στην παχυσαρκία και το σακχαρώδη διαβήτη. Δραστηριοποιείται στη Θεσσαλονίκη και είναι αξιωματικός της ελληνικής αστυνομίας. Θα προσεγγίσουμε, όπως καταλαβαίνετε, την παχυσαρκία από την ιατρική πλευρά και θα δούμε διάφορες εφαρμογές οι οποίες απασχολούν και το ευρύτερο κοινό. Θα το δείτε πολύ άμεσα στους τίτλους που θα ορίσουμε στη συνέχεια. Αλέξανδρε, καλησπέρα. Χαίρομαι που είσαι εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες για να μοιραστείς τις γνώσεις σου και την εμπειρία σου. Θα ήθελες να μας πεις κάτι σε σχέση με ένα γενικό πλαίσιο, ας πούμε, πώς αντιλαμβάνεσαι την προσέγγιση της απώλειας βάρους από τη δική σου πλευρά, από το ιατρείο. Καλησπέρα Βασίλη, να σε ευχαριστήσω και εγώ για την ωραία πρόσκληση για ένα θέμα που πραγματικά είναι πολύ ωραίο και σημαντικό. Είναι ενδιαφέρουσα η πρώτη σου ερώτηση, διότι θα ήθελα να γίνει σαφές σήμερα σε όλους τους ακροατές ότι η απώλεια βάρους και η παχυσαρκία δεν είναι μια απλή υπόθεση, αλλά συνιστά νόσο και γι' αυτόν τον λόγο θα πρέπει να υπάρχουν πάρα πολλοί ειδικοί επαγγελματίες υγείας, όπως θα πούμε σε λίγο. Ακριβώς, όπως είπαμε πριν και με τον Νίκο, ο κόσμος πρέπει να οικειοποιείται ότι πρέπει να ανταποκρίνεται στους ειδικούς, δηλαδή για οτιδήποτε πάρει απόφαση να κάνει, από μια απλή υγιεινοδιαιτητική παρέμβαση, την άσκηση ή ακόμα και την λήψη ενός φαρμάκου που θα συζητήσουμε πολύ πιο εμπεριστατωμένα με τον Αλέξανδρο, πρέπει να απευθύνεται στους ειδικούς. Αλέξανδρε, πότε απευθύνεται κάποιος στο γιατρό για απώλεια βάρους? Γιατί φαίνεται να είναι πολύ πιο σύνηθες, να το πω έτσι, να απευθύνεται κάποιος στο διατροφολόγο ή και στο γυμναστή. Η γυμναστική είναι συνυφασμένη άμεσα με τη διατροφή, δηλαδή οι δύο ειδικότητες συνεργάζονται πολύ, αλλά πότε κάποιος έρχεται και απευθύνεται στο γιατρό? Έχει πριν επισκεφτεί, ας πούμε, τις άλλες ειδικότητες, ή τα δικά σου περιστατικά των ασθενών έρχονται κατευθείαν σε σένα, είσαι ο πρώτος επιστήμονας υγείας που απευθύνονται? Βασίλη, γενικά και οι μελέτες έχουν δείξει, αλλά και πέρα από τη δική μου πρακτική, ότι οι ασθενείς απευθύνονται κυριότερα σε διατροφολόγους. Ωστόσο, θα πρέπει να γίνει σαφές ότι πρέπει να επισκεφτούν και έναν γιατρό, έναν επαγγελματία υγείας, συγκεκριμένα τον γιατρό, για να ενημερωθούν γενικά για την παχυσαρκία σαν νόσο, να γίνει σταδιοποίηση σε ποιο στάδιο ανήκει ο κάθε ασθενής ή ο κάθε πολίτης, και έπειτα, με βάση και τις οδηγίες του γιατρού, γίνεται ενσωμάτωση όλων των λοιπόν ειδικοτήτων, δηλαδή και των διατροφολόγων και των γυμναστών. Άρα οι υπόλοιπες ειδικότητες, να διασαφηνίσουμε ότι δεν είναι με στάδια, να το πω έτσι, επίσκεψη, συνοδεύουν καθ' όλη τη διαδικασία διαχείρισης ή ρύθμισης βάρους, ακόμα και στα πιο βαριά, όπως τα λέμε, περιστατικά ενός βαραϊατρικού χειρουργείου. Πρέπει να υπάρχει και από πριν η συνεργασία των ειδικοτήτων και να συνοδεύει τη διαδικασία. Ακριβώς. Δεν μιλάμε ότι ο γιατρός, για παράδειγμα, είναι ο αρχηγός μιας ομάδας. Είμαστε όλοι μια ομάδα με ισότιμο ρόλο. Απλά ο γιατρός είναι αυτός που τουλάχιστον και με τις οδηγίες και με τη δική μας εμπειρία θα κάνει τη σταδιοποίηση και θα δούμε αν υπάρχει, γιατί η παχυσαρκία συνδέεται πάρα πολλές φορές με πολλές άλλες νόσους. Θα κάνει δηλαδή την αξιολόγηση. Σωστά. Και φυσικά σε συνεννόηση με τις άλλες ειδικότητες. Δεν υπάρχει ούτε πρώτος ρόλος ούτε δεύτερος. Είμαστε όλοι μια ομάδα. Απλά αυτή η αξιολόγηση συνήθως γίνεται από τον γιατρό. Από τον γιατρό. Ήθελα να διευκρινίσουμε το εξής. Επειδή αναφέρουμε τη λέξη παχυσαρκία και θα δώσουμε στη συνέχεια τον ορισμό, τα επιδημιολογικά στοιχεία, σε σχέση με την εναπόθεση βάρους από αυτό που ορίζουμε σαν υπέρβαρο, έρχεται ο κόσμος να αποκριθεί στο γιατρό ή είναι όντως τα πιο βαριά περιστατικά παχυσαρκίας τα οποία έρχονται συνήθως? Δηλαδή εσύ έχεις, να το πω έτσι, ασθενείς οι οποίοι μπορεί να έχουν και αυτό που λέμε 5 με 10 κιλά παραπάνω από αυτό που ορίζουμε φυσιολογικό βάρος, ή είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν άνω των 20-25 κιλών και πιθανά να εμφανίζουν και μία παθογένεια ή συγγενείς νόσους που συνοδεύουν την παχυσαρκία? Βασίλη, είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση συγκεκριμένη, γιατί ουσιαστικά πρέπει να πούμε στον κόσμο που μας ακούει ότι η παχυσαρκία και το υπέρβαρο όλα ορίζονται από τον δείκτη μάζας σώματος. Άρα λοιπόν και ένα άτομο το οποίο έχει υπέρβαρο, όπως σωστά ρώτησες, δηλαδή το οποίο μπορεί να έχει λίγα κιλά παραπάνω, θα απευθύνεται στο γιατρό και θα πρέπει να απευθύνεται, γιατί πολλές φορές μπορεί να υπάρχει μια συνοσυρότητα που να συνοδεύει το υπέρβαρο. Οπότε, επειδή κάθε περίπτωση είναι διαφορετική, θα πρέπει να απευθύνεται για να γίνεται αυτή η εξατομικευμένη αξιολόγηση. Σωστά.
Με τον Αλέξανδρο, επειδή παρέλειψα να αναφέρω ότι συνεργαζόμαστε και εκτός από το επίπεδο της σχολής και σε ατομικό επίπεδο, έχουμε ένα team, να το πω έτσι, το οποίο απαρτίζεται από τον γιατρό, τον διατροφολόγο που πιθανά είδατε στο προηγούμενο επεισόδιο, τον Νίκο, τον γυμναστή. Πόσο σημαντικό είναι και πόσο ανοιχτός είναι ένας γιατρός να συνεργαστεί με τις υπόλοιπες ειδικότητες, γιατί πολλές φορές στη σχολή οι σπουδαστές μας μεταφέρουν την ανησυχία τους ότι δεν ξέρω, ας πούμε, σε ποια ειδικότητα γιατρού να απευθυνθώ. Ας πούμε, έχουμε πολύ συγκεκριμένα το παράδειγμα, συνδέουμε τα μυοσκελετικά με τον ορθοπαιδικό ιατρό. Με ποιες ειδικότητες ή ειδικότητα θα πρέπει οι γυμναστές ή οι λοιποί επιστήμονες υγείας να απευθύνονται στο γιατρό? Είναι ο διαβητολόγος όπως είσαι εσύ, είναι ένας ενδοκρινολόγος, μπορεί να είναι και οι δύο ειδικότητες? Συνήθως οι ειδικότητες που ασχολούνται με την παχυσαρκία, οι παθολογικές ειδικότητες, είναι οι ενδοκρινολόγοι, είναι οι παθολόγοι, όπως είμαι εγώ παθολόγος, οι γενικοί γιατροί, οι οποίοι όμως έχουν κάνει και μία εκπαίδευση για την παχυσαρκία. Δεν υπάρχει ειδικότητα για την παχυσαρκία, ωστόσο οι τρεις ειδικότητες που προανέφερα με την κατάλληλη εκπαίδευση ασχολούνται με την παχυσαρκία, αν εξαιρέσω φυσικά και τους βαρίατρους, δηλαδή τους χειρουργούς, οι οποίοι και αυτοί εξειδικεύονται σε βαριατρικά χειρουργία για την απώλεια βάρους, οι οποίοι όμως έχονται σε ένα επόμενο στάδιο, μια και ανέφερε στα στάδια, όταν αποφασιστεί ότι κάποιος ασθενής θα υποβληθεί σε κάποιο τέτοιο είδους χειρουργείο. Σε βαριατρικό χειρουργείο. Οπότε, δίνοντας έναν ορισμό για να καταλάβει και το κοινό μας τι ορίζουμε σαν υπέρβαρο, ίσως είναι πιο εύκολο, αλλά τι ορίζουμε σαν παχυσαρκία και πότε κάποιος έχει όντως την ανάγκη και πρέπει σε εισαγωγικά να απευθυνθεί στο γιατρό, ποιος θα ήταν ο ορισμός της παχυσαρκίας? Χαμογελάω γιατί αυτό πρέπει να γίνει σαφές, επειδή νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη παραπληροφόρηση γι' αυτό. Παχυσαρκία, αρχικά να πούμε ότι είναι η κατάσταση κατά την οποία υπάρχει υπερβολικό βάρος και λίπος σε έναν ασθενή. Το μέτρο με το οποίο την ορίζουμε είναι ο δείκτης μάζας σώματος, που είναι το βάρος προς το ύψος στο τετράγωνο. Και θέλω να γίνει σαφές στους ακροατές ότι ένας δείκτης μάζας σώματος, το BMI, Body Mass Index διεθνώς, από 18,5 μέχρι 25 είναι όνορμο βαρύς άνθρωπος, από 25 μέχρι 30 είναι το άτομο το οποίο ζει με υπέρβαρο και πάνω από 30 είναι το άτομο το οποίο ζει με παχυσαρκία, και ανάλογα με το BMI έχουμε τις διάφορες κλάσεις παχυσαρκίας. Οπότε στην ερώτησή σου, οποιοδήποτε άτομο έχει BMI πάνω από 25 θα πρέπει να απευθυνθεί σε έναν ειδικό. Και προσοχή, μπορεί να μην γίνεται σαφές ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι έχουν δείκτη μάζας σώματος πάνω από 25, ζουν με υπέρβαρο και δεν το αντιλαμβάνονται. Θεωρούν ότι έχουν φυσιολογικό βάρος. Ότι έχουν φυσιολογικό, άρα πρέπει σίγουρα να οριστεί από τέτοιους δείκτες όπως είναι ο δείκτης μάζας σώματος, ότι υπάρχουν αντικειμενικά κριτήρια για τα οποία ορίζεται αυτό, και βέβαια να διευκρινίσουμε στο κοινό μας, επειδή και από τον τομέα της άσκησης χρησιμοποιούμε το δείκτη μάζας σώματος, ότι σίγουρα δεν μιλάμε για άτομα όπου η σύσταση σώματος έχουν αυξημένο BMI αλλά είναι και από μυϊκή μάζα. Αυτό είναι το επόμενο και πραγματικά είναι εύστοχο, χωρίς να το έχουμε συνεννοηθεί, ότι θα έλεγε κανείς. Δηλαδή, αν εγώ έχω ένα δείκτη μάζας σώματος 27, έχω δηλαδή παραπάνω βάρος, αλλά όλο το παραπάνω βάρος μου είναι μυϊκός ιστός. Εγώ δηλαδή χρειάζομαι θεραπεία. Γι' αυτό το λόγο, για να κάνουμε και μια ποιοτική αξιολόγηση, υπάρχει και ορισμός της περιφέρειας μέσης, όπου έτσι ορίζουμε την κοιλιακή παχυσαρκία. Και στον ευρωπαϊκό πληθυσμό λέμε ότι οι γυναίκες οι οποίες έχουν περιφέρεια μέσης πάνω από 80 εκατοστά και οι άντρες οι οποίοι έχουν πάνω από 94, μιλάμε για κοιλιακή παχυσαρκία. Άρα αυτά τα δύο μέτρα, ο δείκτης μάζας σώματος και η περιφέρεια μέσης, ουσιαστικά είναι τα πρώτα που θα έπρεπε να αξιολογεί και ο διατροφολόγος, οι οποίοι τα κάνουν, και ο γυμναστής και φυσικά ο γιατρός. Σωστά. Αλέξανδρε, ανέφερες τον όρο κοιλιακή παχυσαρκία. Γνωρίζω, και διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, ότι η αναπόθεση λίπους γύρω από την κοιλιακή περιοχή συνδέεται και περισσότερο με τα καρδιαγγειακά νοσήματα. Ισχύει αυτό, και κατά πόσο πρέπει να είναι αφυπνισμένοι οι άνθρωποι που έχουν αυτό που λέμε παραπάνω κιλά, αλλά πόσο μάλλον η αναπόθεση είναι στη συγκεκριμένη περιοχή περισσότερο? Τι κινδύνους εγκυμονεί για τη γενικότερη υγεία? Είναι ακριβώς όπως το ανέφερες. Ουσιαστικά το ένα στο πούμε μέρος του ολικού λίπους είναι το σπλαχνικό λίπος, αυτό το οποίο υπάρχει στην κοιλιακή παχυσαρκία.
το οποίο εδώ και πάρα πολλά χρόνια συνδέεται με αυξημένο καρδιαγγειακό κίνδυνο και μάλιστα προϊόντος του χρόνου υπάρχουν περισσότερες μελέτες. Για παράδειγμα, το σπλαχνικό λίπος συνδέεται με το λιπόδες ύπαρ, το οποίο για παράδειγμα λιπόδες ύπαρ, δηλαδή το σηκώτη, να το πούμε πιο απλά, το οποίο έχει διήθηση από λίπος, παλιά το θεωρούσαμε απλά σαν μία νόσο του σηκωτιού και πλέον θεωρείται παράγοντας καρδιαγγειακού κινδύνου. Άρα όλη η έρευνα η μεταβολική στοχεύει πλέον στο σπλαχνικό λίπος, αυτό δηλαδή που συνδέεται με την κοιλιακή παχυσαρκία. Άρα είναι επί τούτου ένας ορισμός το οποίο έχει συνδεθεί άμεσα με δείκτες υγείας και θα σταθώ στην προηγούμενη έκφραση ότι πρέπει να αφυπνιστεί ο κόσμος σε σχέση με το τι θεωρείται φυσιολογικό και τι όχι. Το διευκρινίζω ξανά και το ίσως να γίνω και κουραστικός κατά κάποιο τρόπο, γιατί αυτό το feedback που παίρνω εγώ, φαντάζομαι και σαν γιατρός εσύ και ο Νίκος το ίδιο διατροφολόγος, είναι ότι πλέον πολλοί κόσμος, επειδή υπάρχει η απομυθοποίηση του προτύπου, επειδή υπάρχει το body shaming και όλη η βιομηχανία, να το πω έτσι, στηρίζει κατά κάποιο τρόπο τους παχύσαρκους ανθρώπους. Υπάρχουν πλέον ρούχα πολλά για παχύσαρκους, υπάρχουν συναθρήσεις και blogs στο ίντερνετ και γενικά υπάρχει μία στήριξη προς αυτή τη μερίδα ανθρώπων, να ξεχωρίζουν ότι είναι άλλο πράγμα η απομυθοποίηση του προτύπου και ο κοινωνικός αποκλεισμός αυτών των ανθρώπων και άλλο πράγμα αυτό που εξετάζουμε εμείς, δηλαδή η ιατρική πλευρά και το τι πάρεργα υπάρχουν στην υγεία. Να εξηγήσουμε δηλαδή στον κόσμο ότι, όπως είπες πολύ σωστά, η παχυσαρκία είναι μία νόσος. Όπως κάποιος νοσεί από ένα καρδιαγγειακό νόσημα, από μία χρόνια πάθηση, όπως είναι ο καρκίνος, όπως είναι ο διαβήτης, το ίδιο νοσεί και από παχυσαρκία. Και δεν προσπαθώ να επεκταθώ σε κοινωνικές, να το πω έτσι, ψυχολογικές προεκτάσεις. Θα ήθελα να μας δώσεις τη δική σου εμπειρία σε σχέση με το πώς ο κόσμος αντιμετωπίζει καθημερινές δυσκολίες με την υγεία του όντας παχύσαρκος. Βασίλη, έθιξες πολλά θέματα και πολύ ενδιαφέροντα. Να ξεκινήσω από το κομμάτι ότι στην Ελλάδα έχουμε στοιχεία. Υπάρχει μια ελληνική μελέτη, η μελέτη Εμενό, όπου μελετήθηκαν οι παράγοντες καρδιαγγειακού κινδύνου για τον ελλαδικό χώρο και φαίνεται ότι περίπου 30 με 35% των Ελλήνων ζουν με παχυσαρκία και άλλο 30 με 35% με υπέρβαρο. Αν το αθροίσει κάποιος θα δει ότι 70% των Ελλήνων, δηλαδή 2 στους 3, δεν έχουν φυσιολογικό δείκτη μάζας σώματος. Άρα σκέψου ότι βλέπουμε γύρω μας ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν φυσιολογικό BMI και έχουμε μάθει να τους θεωρούμε φυσιολογικούς. Άρα άσχετα από το body shaming και όλη την καμπάνια που γίνεται για τα άτομα αυτά, η υποστήριξη η οποία φυσικά και είναι θεμιτή και φυσικά και την ενθαρρύνουμε, από την άλλη μεριά όμως θα πρέπει να γίνει ιατρικά ξεκάθαρο και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε και στους γιατρούς στα συνέδρια, ότι η παχυσαρκία είναι νόσος, ότι πρέπει να αντιμετωπίζεται και ότι θα πρέπει όλοι μαζί να συνεργαστούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό, επειδή έχουμε οικειοποιηθεί της εικόνας, εγώ δανείζομαι πάντα το παράδειγμα από τη διατροφή, ότι όταν κάποιος, ας πούμε, συνηθίζει να τρώει μια συγκεκριμένη μερίδα, δηλαδή ποσότητα φαγητού, οικειοποιείται με αυτή τη μερίδα και ενώ στην προσπάθεια ρύθμισης βάρους, απώλειας βάρους, η ποσότητα αυτή πρέπει να μετριαστεί ή και να μειωθεί, έχει οικειοποιηθεί τόσο πολύ το μάτι και πιο πολύ αναφέρομαι στις μερίδες των εστιατορίων, όπου γίνονται ολοένα και μεγαλύτερες. Ο κόσμος από την εστίαση και από το φαγητό προσφέρει μεγαλύτερες μερίδες φαγητού για να κάνει, ας πούμε, πιο προσεγγίσιμη την υπηρεσία του καταναλωτή προς το φαγητό. Όμως όλο αυτό οδηγεί σε μια εναπόθεση θερμίδων πλεονάσματος, όπως το λέμε, δηλαδή πάνω του ισοζυγίου που χρειάζεται κάποιος, και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε και εσείς που μας παρακολουθείτε, η μερίδα κάποιου στο εστιατόριο δεν μπορεί να εξατομικευτεί. Δηλαδή την ίδια μερίδα θα φάει ένα παιδί, μία γυναίκα, ένας άντρας, ανεξαρτήτως του BMI που προανέφερες, ανεξαρτήτως του ύψους, του βάρους και σίγουρα του στόχου που έχει για τη ρύθμιση του βάρους και για την ίδια την παχυσαρκία. Άρα αυτό που θέλω να πω και να το συνδέσω και με αυτό που είπαμε με την καμπάνια που, όπως είπες, στηρίζει, είναι ότι πλέον ο άνθρωπος ο οποίος βρίσκεται σε μια προσπάθεια ρύθμισης βάρους ταυτόχρονα έχει και πολλά αθέμητα μέσα, να το πω έτσι, που λειτουργούν εναντίον του. Την κοινωνική πλευρά της ζωής του, το πώς πρέπει να φάει έξω με άλλους
με τους αγαπημένους του ανθρώπους, με φίλους, με συγγενείς, κοινωνικές συνευρέσεις, εργασιακές υποχρεώσεις πολλές φορές, γεύματα κλπ. Οπότε είναι νομίζω καθημερινά προβλήματα τα οποία λειτουργούν εναντίον και εκεί χρειάζεται και η σύσταση αυτού του team που ανέφερες, δηλαδή να υπάρχει μια προσέγγιση από όλες τις ειδικότητες, γιατί ο κάθε ένας παίζει το ρόλο του. Και να μην ξεχνάμε, αναφέρθηκα πριν σε γιατρό, γυμναστή και διατροφολόγο και την υποστήριξη ενός ψυχολόγου, ο οποίος πολύ συχνά βλέπουμε το λεγόμενο συναισθηματικό προφίλ κάποιου που έχει πρόσθετο βάρος και ειδικά όντας παχύσαρκος, το οποίο πρέπει να δούμε και τη συμβολή αυτού του ανθρώπου. Κατά πόσο εσύ συστήνεις κάποιον, δηλαδή καταλαβαίνεις από την εμπειρία σου ότι πρέπει να γίνει referral και σε έναν ψυχολόγο, δηλαδή να υποστηριχθεί και η συναισθηματική πλευρά, να το πω έτσι, σε έναν τέτοιον ασθενή. Βασίλη, συνεχίζοντας και από την προηγούμενη ερώτηση, επειδή ανέφερες το πολύ ευαίσθητο θέμα του body shaming, εμείς αυτό που λέμε είναι ότι η παχυσαρκία είναι νόσος. Ωστόσο, ενθαρρύνουμε τους ασθενείς οι οποίοι ζουν με υπέρβορο παχυσαρκία να έρθουν στον ειδικό, γιατί ουσιαστικά εξηγώντας το πώς προκαλείται η παχυσαρκία είναι σαν να απενεχοποιούμε αυτούς τους ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι δεν επιλέγουν να ζουν με υπέρβαρο ή παχυσαρκία. Η αιτιοπαθογένεια της παχυσαρκίας είναι τόσο πολυπαραγοντική, οπότε ενώ είμαστε επιθετικοί στην αντιμετώπιση της, παράλληλα τους απενεχοποιούμε και τους λέμε ελάτε να δούμε τι συμβαίνει, να δούμε ο κάθε παράγοντας πόσο συμβάλλει σε αυτό και να σας βοηθήσουμε. Όσον αφορά τους επαγγελματίες, τους ψυχοθεραπευτές, αυτό είναι μια εντελώς εξατομικευμένη υπόθεση. Υπάρχει ουσιαστικά και σε επίπεδο προσωπικό, δηλαδή και στον κάθε ασθενή ο γιατρός μπορεί να παραπέμψει σε έναν ειδικό ψυχικής υγείας αν το κρίνει απαραίτητο, αλλά να ξέρεις, επειδή ανέφερες και γενικότερα προβλήματα, αυτά θα αρχίζουν σιγά σιγά να ενσωματώνονται και στις στρατηγικές δημόσιας υγείας, γιατί αυτά που ανέφερες, η έκθεση αυτών των ανθρώπων, ας πούμε, η καθημερινή ζωή, πόσο τους βοηθάει, είναι ουσιαστικά πιο πολύ θέματα δημόσιας υγείας που πρέπει, ας πούμε, ένας μεγαλύτερος φορέας να οργανώσει, και αυτά συζητώνται ήδη για τις στρατηγικές παχυσαρκίας ευρωπαϊκά. Είναι θέματα βέβαια που καλώς ή κακώς είμαστε πίσω, δηλαδή σκέψου ότι η παχυσαρκία πρόσφατα, όταν λέω πρόσφατα τα τελευταία χρόνια, αρχίζει και γίνεται και στην ιατρική κοινότητα ακόμα σαφές ότι είναι νόσος. Οπότε θέλουμε χρόνο, αλλά επειδή όλο αυτό είναι τόσο ωραίο αυτό το ταξίδι, γι' αυτό καλούμε όλους αυτούς τους ανθρώπους να απευθυνθούν και να τους βοηθήσουμε όσο μπορεί ο καθένας μας. Άρα σίγουρα ανάγεται και σε επίπεδο κράτους και καμπάνιας η οποία θα πρέπει να προετοιμαστεί για να προστατέψει κατά κάποιο τρόπο τους πολίτες ή τουλάχιστον να ενημερώσει και έμεσα να προστατέψει, για να οδηγούνται αυτοί οι άνθρωποι ίσως σε πιο υγιεινές λύσεις για το φαγητό τους, να υιοθετήσουν την άσκηση. Δηλαδή πώς γίνεται μια καμπάνια για ένα προϊόν από μια διαφημιστική εταιρεία αντίστοιχα να γίνει για τον υγιεινό τρόπο ζωής και για το ότι η παχυσαρκία, όπως είπαμε πολλές φορές, είναι νόσος, αντιμετωπίζεται. Και όπως είπες πολύ σωστά, και εκεί θα σταθώ για την επόμενη ερώτηση, να ορίσουμε λίγο πώς προκαλείται η παχυσαρκία. Γιατί πολλές φορές, όπως είπες, αντιμετωπίζουμε επιθετικά την νόσο αυτή, θεωρούμε τους παχύσαρκους ότι είναι τεμπέληδες, ότι μπορούν να κάνουν πράγματα, αλλά τελικά δεν τα κάνουν. Αλλά θα ήθελα να δούμε, έχει ιδιαίτερη αξία να αναφέρεις με τις γνώσεις σου πώς δημιουργείται αυτή η νόσος, ποιοι είναι οι παράγοντες, αυτό που λέμε η κληρονομικότητα. Ισχύει, κατά πόσο ισχύει, πόσο μπορούμε να κατηγορούμε, να το πω έτσι απλά, την κληρονομικότητα. Η παχυσαρκία, Βασίλη, ουσιαστικά είναι μια πολυπαραγοντική νόσος. Δηλαδή, εμπλέκονται μέσα παράγοντες παθοφυσιολογίας, δηλαδή παράγοντες αναφορικά με τη λειτουργία του κάθε οργανισμού, παράγοντες γενετικοί. Μην παρεξηγηθώ, δεν σημαίνει ότι αν ένας γονέας έχει παχυσαρκία γενετικά θα γίνει το παιδί. Υπάρχουν όμως γενετικοί τόποι οι οποίοι έχουν συσχετιστεί με την παχυσαρκία και την ώρα που μιλάμε γίνονται συνεχώς έρευνες, γιατί υπάρχουν κέντρα εξειδικευμένα ανά τον κόσμο που ασχολούνται με την παχυσαρκία, και φυσικά το περιβάλλον. Οπότε καταλαβαίνεις ότι σε κάθε άνθρωπο βαρύνει κάθε συνιστόσα κατά διαφορετικό βαθμό. Αυτό θα πρέπει να απενεχοποιήσουμε από τη μια αυτούς τους ασθενείς, γιατί πραγματικά μπορεί να έχουν μια προδιάθεση για να ζήσουν με παχυσαρκία, για να χρησιμοποιώ και το σωστό όρο. Από την άλλη όμως, όσον αφορά το περιβάλλον, εκεί μπορούν αυτοί οι άνθρωποι να συνειδητά να κάνουν πρακτικές που θα τους βοηθήσουν. Και όπως είπες, στο περιβάλλον, για παράδειγμα,
εννοούμε την έκθεση σε μη υγιεινές τροφές, ακόμα και το κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο παίζει ρόλο. Χώρες οι οποίες έχουν χαμηλότερο κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο έχουν πληθώρα μη υγιεινών συνηθιών και συμπεριφορών. Ακριβώς. Οπότε είναι ο κάθε άνθρωπος ο οποίος θα ζει με υπέρβαρο ή παχυσαρκία μπορεί να έχει διαφορετικό λόγο που κατέληξε εκεί. Γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει να αξιολογηθεί εξατομικευμένα και να λάβει την αντίστοιχη αντιμετώπιση. Ακριβώς. Άρα είναι άλλη μία συνιστόσα, άλλη μία περίπτωση μάλλον, όπου η απάντηση δεν είναι απλή ότι είναι ή δεν είναι κληρονομικότητα. Είναι, όπως είπε ο Αλέξανδρος, πολυπαραγοντικό το φαινόμενο και πρέπει να εξεταστεί η κάθε παράμετρος εξατομικευμένα για τον καθένα. Δεν είναι μία απλή απάντηση ότι φταίει ή δεν φταίει η κληρονομικότητα. Πάνω απ' όλα πρέπει πάλι να απευθυνόμαστε στον ειδικό για να μας πει, και αυτό που έχω βρει εγώ ότι παίζει ρόλο με την έννοια ότι είναι αυτό που μπορούμε εμείς να έχουμε πραγματική επιρροή, είναι το περιβάλλον. Γιατί αν υπάρχει κάτι, όπως είπες, σαν γενετική συμπεριφορά ή σαν κληρονομικότητα, όπως το λέμε πιο απλά, σίγουρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Είναι κάτι το οποίο υπάρχει στο γενετικό μας κώδικα. Αυτό όμως που μπορούμε να αλλάξουμε είναι το περιβάλλον, οι επιλογές μας, και είναι κάτι που χτίζεται μέσα από τις συμπεριφορές, από τον κοινωνικό περίγυρο και ίσως, αν το θέλουμε, και από τα εσωτερικά κίνητρα που μπορεί να έχει κάποιος, τα οποία όμως προσεγγίζονται από τις διάφορες ειδικότητες. Δηλαδή υπάρχουν μοντέλα συμπεριφορικής προσέγγισης που μπορούμε να βρούμε σε κάποιον, ακόμα και αν δεν έχει ενδογενώς τα κίνητρα, να τα δημιουργήσουμε. Δηλαδή να βρούμε μέσα από μία συνέντευξη τι μπορεί να οθήσει κάποιον άνθρωπο στο να χάσει βάρος, γιατί κακά τα ψέματα κανείς δεν θέλει να ζει με αυτό. Έτσι. Με αφορμή αυτό μου δίνεις μια ωραία ευκαιρία για να πω το εξής, που έχει πολύ νομίζω ενδιαφέρον για το κοινό. Δεν γνωρίζουν πολλοί, ακόμα και οι γιατροί, ότι σε όλες τις μελέτες που κάνουν και οι διατροφολόγοι και οι γιατροί, η απώλεια βάρους με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, μιλάω για υγιεινο-διαιτητικά μέτρα, μπορεί να γίνει. Αυτό που γίνεται μετά είναι ότι οι ασθενείς οι οποίοι χάνουν το βάρος, οι πολίτες, εγώ τώρα ως γιατρός λέω συνεχώς ασθενείς, ξαναπαίρνουν το βάρος. Δεν γνωρίζουν λοιπόν πολλοί ότι όταν ένας οργανισμός χάσει βάρος, γίνονται εκείνες οι παθοφυσιολογικές μεταβολές, δηλαδή γίνονται μεταβολές νευροδιαβιβαστικές και σε ορμόνες που το ίδιο το σώμα προδιαθέτει τον οργανισμό να ξαναπάρει το βάρος. Σαν να αντιστέκεται. Ακριβώς. Άρα εδώ έχετε η απενεχοποίηση για τον ασθενή. Από την άλλη όμως είναι πολύ σωστό αυτό που είπες. Εκεί έρχεται λοιπόν ο περιβαλλοντικός παράγοντας, ότι σε αυτό ακριβώς το κομμάτι μπορεί να έρθει ο διατροφολόγος, ο γυμναστής, ο ψυχοθεραπευτής και πάνω απ' όλα η θέληση αυτού του ανθρώπου να μεταβάλει τις συνήθειές του, ώστε το περιβαλλοντικό κομμάτι να υπερισχύσει αυτή την παθοφυσιολογική μεταβολή και να κρατήσει την απώλεια βάρους. Αναφέραμε πριν στο προηγούμενο επεισόδιο με τον διατροφολόγο μας τον Νίκο διάφορες δημοφιλείς προσεγγίσεις διαιτητικές. Αναφέραμε την κετογονική δίαιτα, το fasting, την χορτοφαγική plant-based διατροφή. Πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι όποια μέθοδο και να διαλέξει, που όπως εξηγήσαμε είναι πάλι εξατομικευμένη και ταιριάζει διαφορετική στον καθένα, μέχρι κάποιο βαθμό θα πρέπει να υπάρχει κάποιος περιορισμός. Δηλαδή ο κόσμος πρέπει να καταλάβει ότι για να αντιμετωπιστεί αυτό, σε έναν βαθμό, μέχρι τουλάχιστον αυτό να γίνει τρόπος ζωής και να υιοθετηθεί πραγματικά, θα πρέπει στην αρχή να υπάρξει κάποιος περιορισμός. Και όπως λέω πάντα, τα κιλά δεν μπήκανε από τη μία μέρα στην άλλη, άρα δεν μπορεί να περιμένει ο κόσμος ότι θα χαθούν και από τη μία μέρα στην άλλη. Είναι μια διαδικασία και όπως είπες, ένα όμορφο ταξίδι. Γιατί μπορεί πραγματικά ο άνθρωπος να βρει επούλωση, να το πω έτσι, από την ασθένεια, είτε συναισθηματική είτε ψυχική, αλλά και να ζήσει μια ποιοτικότερη ζωή. Εγώ από τη δική μου εμπειρία έχω λάβει παραδείγματα από παχύσαρκους που έχω αναλάβει με πολύ μεγάλο υπέρβαρο, δηλαδή 25-30 κιλά πάνω από το κανονικό, να μου μεταφέρουν δεδομένα ότι ανεβαίναμε τη σκάλα, ας πούμε, για να πάμε σε μια υπηρεσία ή σε ένα εμπορικό κατάστημα και αγχωνόμασταν για το ποιος είναι από πίσω μας, ότι του καθυστερούμε το δρόμο. Που στην ουσία μπορεί να μην συνέβαινε αυτό όντως σε αυτόν που ανέβαινε από πίσω τους, αλλά δημιουργείται ένα μοτίβο ψυχικό όπου αυτό περιορίζει τον ίδιο τον ασθενή. Και μετά, όταν κάποιος σκέφτεται ότι αυτά τα δεδομένα μπορεί να ισχύουν, δημιουργεί μια νέα πραγματικότητα. Οπότε, αντίστοιχα, μπορεί να κάνει ένα rebound στη διατροφή, μπορεί οτιδήποτε συναίσθημα περιορισμού, φόβου, άγχους και στρες να μεταφράζεται σε φαγητό. Και έτσι συνδέουμε το συμπεριφορικό κομμάτι πολύ με αυτό που λέμε emotional eating.
δηλαδή τη συναισθηματική εξάρτηση από το φαγητό. Είναι ένας φαύλος κύκλος. Και αυτό που είπες, ουσιαστικά εμείς το λέμε και στους ασθενείς. Εγώ στο ιατρείο έχω ένα χάρτη παχυσαρκίας, γιατί ουσιαστικά η παχυσαρκία συνδέεται με πολλές συνοσιρότητες. Τα 3 M's λέμε, metabolic, μεταβολικά, mechanical, μυοσκελετικά και mental. Στο mental που είναι ουσιαστικά η κατάθλιψη, η αγχώδης διαταραχή. Ψυχική υγεία, ακριβώς. Και ουσιαστικά αυτό λέμε και στους ασθενείς, ότι η παχυσαρκία συνδέεται με τόσες πολλές συνοσιρότητες που ουσιαστικά αντιμετωπίζοντας την παχυσαρκία βελτιώνουν τις συνοσιρότητες και φυσικά η ποιότητα ζωής που ανέφερες και είναι το ζητούμενο. Ακριβώς. Οπότε αν θα μπορούσαμε να ορίσουμε την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας, ποια είναι έτσι μια σειρά πραγμάτων που μπορεί να κάνει κάποιος για να αντιμετωπιστεί αυτή η νόσος? Η αντιμετώπιση παχυσαρκίας έχει 3 βασικούς πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι τα υγιεινοδιαιτητικά μέτρα. Εκεί λοιπόν αυτά ξεκινάνε από BMI 25 και πάνω και είναι πάντα. Μας ακολουθούν και τα θέλουμε και στον δεύτερο και στον τρίτο πυλώνα. Ο δεύτερος πυλώνας είναι η φαρμακοθεραπεία. Υπάρχουν φάρμακα, αλλά μιλώ πάντα για τα εγκεκριμένα φάρμακα που υπάρχουν. Και ο τρίτος πυλώνας είναι το βαριατρικό χειρουργείο. Να κάνει ένας ασθενής μια χειρουργική επέμβαση όπου υπάρχουν διαφορετικά είδη. Προσοχή όμως, το τι θα κάνει ο καθένας από αυτά τα 3 εξαρτάται πάντα από τον ειδικό. Πρέπει να γίνει αξιολόγηση και να επιλεχθεί η κατάλληλη μέθοδος. Τονίζω όμως ότι τα υγιεινοδιαιτητικά μέτρα εννοείται τα κρατάμε και στη φαρμακοθεραπεία και στο βαριατρικό χειρουργείο, γιατί είναι το α και το ω για την απώλεια βάρους. Ακριβώς. Να μην περάσει η αντίληψη στον κόσμο ότι ακόμα και αν πάει στην τελευταία λύση, να το πω έτσι, τουλάχιστον με τη σειρά που τα ανέφερες, ότι ακόμα και μετά από ένα βαριατρικό χειρουργείο η ιστορία τελειώνει εκεί και πάβει κάθε προσπάθεια να συνεχίζει να ισχύει. Τα υγιεινοδιαιτητικά, δηλαδή ένα ισορροπημένο πρόγραμμα διατροφής και η καθημερινή άσκηση, η κίνηση του οργανισμού πρέπει να υπάρχει ακόμα και μετά από αυτό, για να συντηρηθεί και για να γίνει και μια ομαλή αποκατάσταση από το ίδιο το χειρουργείο. Έτσι. Θα σταθώ στο δεύτερο πυλώνα που είπες για τα φάρμακα και θα αναφερθώ σίγουρα σε μια ονομασία φαρμάκου η οποία είναι πολύ ευρείας κατανάλωσης, να το πω έτσι, στο κοινό τελευταία. Μιλάω φυσικά για το Ozempic, για το φάρμακο που γίνεται πολύ μεγάλος ντόρος από κατανάλωση στο ευρύ κοινό. Και θα ήθελα να κάνουμε μία αναφορά, εννοείται από τη δική σου πλευρά την ιατρική, πρώτον για το θέμα της ασφάλειας. Πόσο ασφαλές ή επισφαλές είναι κάποιος να κάνει χρήση ενός τέτοιου φαρμάκου και μάλιστα από ό,τι μαθαίνω χωρίς την αξιολόγηση από γιατρό. Μέσα από λόμπι, να το πω έτσι, διακίνησης μεταξύ φαρμακοποιών, γιατρών ενδεχομένως, γυμναστών, έχω ακούσει, διατροφολόγων ή ακόμα και ατομικά, εξατομικευμένα ο κάθε άνθρωπος. Και να διευκρινίσω ότι δεν μιλάμε για χρήση του Ozempic από υπέρβαρους και παχύσαρκους μόνο. Μιλάμε για χρήση του Ozempic από άτομα που θέλουν να χάσουν 3-4 κιλά παραπάνω για το καλοκαίρι, όντας σε αυτή την εποχή τελευταία, και θεωρούν ότι αυτό θα τους δώσει μια πιο εύκολη προσπάθεια, θα τους δώσει το boost για να το συνεχίσουν μετά μόνοι τους. Θα ήθελα με πολύ ιδιαίτερη σημασία τη δική σου προσέγγιση σε αυτό. Να ξεκινήσω από το Ozempic, Βασίλη, από τα φάρμακα. Από το Ozempic. Εγώ ευτυχώς δεν έχω φτάσει. Έχω ακούσει διάφορα περίεργα για το Ozempic, αλλά δεν έχω ακούσει για να χάσει κάποιος 3-4 κιλά. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι το Ozempic δεν είναι φάρμακο για το υπέρβαρο ή την παχυσαρκία. Ξεκινάμε από αυτό. Το Ozempic είναι ένα φάρμακο το οποίο είναι για το σαχαρόδι διαβήτη. Είναι μια ουσία η οποία λέγεται σεμαγλουτίδι. Είναι GLP-1 αγωνιστής, δηλαδή είναι μια ουσία η οποία κάνει πιο έντονο το GLP-1 που υπάρχει ενδογενές μέσα στο ανθρώπινο σώμα και κυκλοφορεί στην Ελλάδα σε δόση 0,25, μισό και 1 mg, δηλαδή φτάνουμε μέχρι το 1 mg και είναι φάρμακο το οποίο συνταγογραφείται και είναι ξεκάθαρα για το σαχαρόδι διαβήτη τύπου 2. Αυτό που έχει γίνει και υπάρχει όλο, γιατί αυτό το βλέπω και εγώ στα social, όλη αυτή η παραφιλολογία με το Ozempic, είναι ότι η ίδια ουσία, η σεμαγλουτίδι, στην Αμερική, σε μεγαλύτερη δόση, ξαναλέω, ενώ στην Ελλάδα το Ozempic είναι μέχρι 1 mg, σε δόση 2,4 mg, με το όνομα Wegovy, έχει πάρει ένδειξη για την παχυσαρκία. Είναι δηλαδή η ίδια ουσία σε πολύ μεγαλύτερη δοσολογία και κυκλοφορεί σε Αμερική, κάποιες ευρωπαϊκές χώρες και το περιμένουμε, τώρα δεν ξέρω αν θα είναι μέσα στο 25 και στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν, αν ένας ασθενής, ο οποίος ζει με υπέρβαρο ή παχυσαρκία, πάρει το Ozempic σε δόση 1 mg, είναι σαν να παίρνει
ένα υποκατάστατο φαρμάκου, το παίρνει σε πολύ χαμηλότερη δόση. Στο 40% περίπου. Ακριβώς. Αυτό είναι αρχικής. το ένα θέμα. Και το δεύτερο θέμα είναι ότι αυτό το φάρμακο, επειδή ακούτε όλοι για τις κλινικές μελέτες που έχουν όλα τα φάρμακα μέχρι να πάρουν ένδειξη, δεν έχει δοκιμαστεί σε δόση 1 mg. Η μελέτη η οποία έχει γίνει, η κλινική μελέτη, το πρόγραμμα κλινικών μελετών για τη σεμαγλουτίδη, για την παχυσαρκία, είναι σε πολύ μεγαλύτερη δόση. Οπότε δεν μπορώ ούτε το λόγο να καταλάβω κάποιος να πάρει το Ozempic, ούτε έναν γιατρό να συστήσει κάτι το οποίο είναι πραγματικά εκτός ενδείξεων, ξεκάθαρα. Παρόλα αυτά, για να το διευκρινίσω και να το καταστήσω σαφές, ακούσαμε διάφορες δόσεις. Ακούσαμε ότι η εργογόνος, να το πω έτσι, δόση είναι τα 2,4 mg και ότι η συνήθις δόση του Ozempic είναι το 1 mg. Το 1 mg είναι για το σαχαρόδι διαβήτη, τα 2,4 είναι για την παχυσαρκία. Αν υποθέσουμε ότι το κοινό μας, να το πω έτσι, καταναλώνει τη δόση του 1 mg, θα μπορούσαμε επαγωγικά να σκεφτούμε ότι επειδή είναι υποδεέστερη η δόση, αυτό είναι και ασφαλές για τη χρήση του? Εκεί ίσως θα κάνει μεγαλύτερο trigger στο κοινό, γιατί μπορεί κάποιος με την πολύ απλή λογική να σκεφτεί ότι εντάξει, εφόσον παίρνω το 40% της δόσης, άρα είναι και ακίνδυνο. Για πες μας λίγο τι. Καθόλου επαγωγικά δεν θα μπορούσαμε να το σκεφτούμε έτσι, γιατί ουσιαστικά. Ρητορική η ερώτησή μου εννοείται για να δώσω την πάσα να απαντηθεί. Αυτό που λέμε είναι ουσιαστικά πλέον ζούμε στην εποχή της evidence-based ιατρικής. Δηλαδή, ό,τι λέμε υπάρχει σε μελέτη. Δεν έχει δοκιμαστεί η δόση του 1 mg για να χάσει απλά κάποιος βάρος. Αυτή η σκέψη που έκανες εσύ, που φαντάζει εύλογη στην αρχή, ότι λέει κάποιος ότι αν πάρω το μισό φάρμακο, μήπως χάσω τα μισά κιλά, είναι απλά μια υπόθεση. Δεν έχει δοκιμαστεί, δεν συστήνεται από πουθενά και αν με ρωτάς, ενώ μου έχει ζητηθεί στο ιατρείο μου να γίνει, δεν το έχω κάνει ποτέ. Και άτομα, τουλάχιστον που έχω ακούσει, τα οποία δεν ξέρω πώς με τον έναν ή τον. Γιατί καλός ή κακός δεν θα το κρίνω εγώ. Το Ozempic μπορεί κάποιος να το αγοράσει, αν το πληρώσει και μόνος του. Τα άτομα τα οποία το πήραν, εγώ δεν είδα ποτέ τέτοιες απώλειες. Δηλαδή, όταν ακούω ότι είχαν μεγάλες απώλειες βάρους, εγώ ειλικρινά, και το λέω πολύ ειλικρινά, δεν έχω δει κανέναν από τους ασθενείς μου και τους διαβητικούς να έχουν τέτοια μεγάλη απώλεια. Φυσικά, υπάρχει όντως, δηλαδή η διαβητική, μπορεί να υπάρχει μία μείωση της όρεξης, αλλά κάποια πράγματα που έχω διαβάσει ότι έχει γίνει τόσο δημοφιλές, ότι το παίρνουν ας πούμε ηθοποιοί, το παίρνουν ξέρω εγώ, άνθρωποι του Hollywood και χάνουν κιλά, πραγματικά εγώ δεν το έχω δει ποτέ. Θα δανειστώ στο ίδιο μοτίβο το παράδειγμα του φαρμάκου, του συμπληρώματος καλύτερα διατροφής, της μελατονίνης για τον ύπνο, που μπορεί βραχυπρόθεσμα να βοηθήσει στον ύπνο, αλλά δεν αντιμετωπίζει την αιτία. Αντιμετωπίζει κάποια συχνώματα, πέρα από το γεγονός ότι η χρήση γενικά υπνοτικών έχει συνδεθεί γραμμικά με χρόνιες ασθένειες, ακόμα και με όλους τους δείκτες θνητότητας. Το ίδιο πράγμα μπορώ να αντιληφθώ ότι ακόμη και να βοηθήσει, ας πούμε ακίνδυνα, ας πούμε συσσαγωγικά, θα είναι κάτι βραχυπρόθεσμο, γιατί δεν δημιουργεί αυτό το περιβάλλον που να βασίζεται σε συμπεριφορές. Δηλαδή να καταπολεμιστεί η εναπόθεση βάρους στην πραγματική της αιτία. Οπότε για να το κλείσω το κομμάτι του Ozempic και να αναφερθούμε λίγο στα υπόλοιπα φάρμακα, θα πρέπει και αυτό να αντιμετωπίζεται ότι ακόμα και αν η χρήση του είναι θεμιτή, ας γίνει μια αξιολόγηση από το γιατρό και σίγουρα πρέπει να υπάρχει ο πυλώνας που ανέφερες πριν με τα υγιεινοδιαιτητικά μέσα. Δηλαδή να μην περάσει σε καμία περίπτωση η αντίληψη στον κόσμο ότι παίρνω Ozempic και επειδή παίρνω Ozempic έχω στο πίσω μέρος του μυαλού μου ότι μπορώ να φάω λίγο παραπάνω φαγητό, να γυμναστώ λιγότερο και αυτό θα μπορέσει κλασματικά ας πούμε να φέρει μια εξισορρόπηση στη ζυγαριά. Βασίλειο, ακριβώς έτσι. Εγώ θα έλεγα καταρχάς να ξεχάσει ο κόσμος το όνομα αυτό που ανέφερες του φαρμάκου για την παχυσαρκία. Ευτυχώς έχουμε στην Ελλάδα 2 φάρμακα για την παχυσαρκία τα οποία είναι εγκεκριμένα και περιμένουμε και ακόμα 2. Περιμένουμε την τριζεπατίδη και τη σεμαγλουτίδη που ανέφερα ήδη από το εξωτερικό, τα οποία και τα 2 φάρμακα θα έχουν τεράστιες απώλειες βάρους, φυσικά. Και πραγματικά είμαι πολύ χαρούμενος και τα περιμένω και επιστημονικά αλλά και για την κλινική πρακτική μου να έρθουν στην Ελλάδα και φυσικά αυτό είναι και το νόημα του φαρμάκου. Να πω στο σημείο αυτό ότι οι μελέτες οι οποίες έγιναν στη λίρα γλουτίδη που έχουμε τώρα στην Ελλάδα και στη σέμα γλουτίδη που περιμένουμε και την τυρζεπατίδη είναι κλινικές μελέτες σε ασθενείς οι οποίοι ελάμβαναν το φάρμακο αλλά παράλληλα έκαναν και υγιεινοδιαιτητικά μέτρα, δηλαδή δίαιτα και άσκηση. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι η φαρμακοθεραπεία την δίνουμε, εγώ προσωπικά ασχολούμαι πάρα πολύ με φαρμακοθεραπεία παχυσαρκίας, μαζί όμως με δίαιτα και άσκηση. Ωραία, ωραία. Νομίζω ότι έχει καταστεί αρκετά σαφές αυτό. Ήθελα να ρωτήσω το εξής.
Όσα αφορά τη φαρμακευτική προσέγγιση και το βαραϊατρικό, υπάρχουν κάποιοι δείκτες αντικειμενικοί ή ας πούμε ποσοτικοί, το οποίο μπορεί να ορίσει κατά πόσο κάποιος θα παραμείνει στο φάρμακο ή θα πάει στο βαραϊατρικό χειρουργείο? Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν. Τι ισχύει πρακτικά? Εννοείται και υπάρχουν σαφείς οδηγίες. Καταρχάς να πούμε ότι φάρμακο μπορεί να πάρει κάποιος ο οποίος έχει δείκτη μάζας σώματος 27 μέχρι 30, δηλαδή υπέρβαρο, εφόσον υπάρχει μια συνοσηρότητα, και όποιος έχει δείκτη μάζας σώματος πάνω από 30, δηλαδή ζει με παχυσαρκία, αυτή είναι η ένδειξη για να πάρει φάρμακο. Και βαριατρικό χειρουργείο μπορεί να κάνουν αυτοί που έχουν δείκτη μάζας σώματος πάνω από 40, άρα παχυσαρκία κλάσης 3, που είναι η ανώτερη κλάση παχυσαρκίας, ή δείκτη μάζας σώματος 35 συν μια συνοσηρότητα. Βέβαια υπάρχουν οι καναδικές οδηγίες παχυσαρκίας, οι οποίες ακολουθούμε και πολλοί Έλληνες γιατροί, που το βαριατρικό χειρουργείο το έχουν λίγο κατεβάσει, δηλαδή και πάνω από 35 μπορεί να κάνει κάποιος χειρουργείο. Αυτό τι σημαίνει πρακτικά? Αυτό που ανέφερε. Σε μένα ήρθε στο ιατρείο μου κυρία, η οποία είχε φυσιολογικό δείκτη μάζας σώματος και για να χάσει 4 κιλά το καλοκαίρι ήθελα να της βάλω λιραγλουτίδι, φάρμακο το οποίο το έχουμε. Αρνήθηκα. Γιατί αρνήθηκα? Μου λέει, γιατρέ μου, θα έχω κάποιο πρόβλημα? Δεν έχει μελετηθεί. Δεν έχει μελετηθεί αυτό το φάρμακο σε έναν με φυσιολογικό δείκτη μάζας σώματος και δεν το έβαλα. Άρα λοιπόν έχουμε οδηγίες που βάζουμε φάρμακο, ποιοι κάνουν χειρουργείο, τώρα αν ακολουθούνται είναι άλλη ιστορία. Ακριβώς. Αλλά επίσης από εκεί και ύστερα μπορεί κάποιος μετά, δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις που κάνει χειρουργείο και μετά παίρνει και φάρμακο. Ή εγώ αυτό που συνηθίζω να λέω ως παθολόγος, είναι ότι τα βήματα τα παίρνουμε ένα-ένα. Εγώ δηλαδή, επειδή έρχονται στο ιατρείο μου πραγματικά περιστατικά με πολύ ψηλούς δείκτες μάζας σώματος, εννοείται ξεκινάμε με υγιεινοδιαιτητικά, δοκιμάζουμε τη φαρμακοθεραπεία και αν αυτή αποτύχει, ίσως συζητήσουμε το χειρουργείο. Όσο αφορά τα υγιεινοδιαιτητικά, που ίσως αφορούν και περισσότερο το κοινό μας, δηλαδή οι περισσότεροι από τουλάχιστον τους γυμναστές και τους διατροφολόγους, παραμένουμε στο κομμάτι της διατροφής και της άσκησης. Πόσες, αν μπορούμε να το ποσοτικοποιήσουμε, προσπάθειες αποτυχημένες πρέπει να έχει κάνει κάποιος για να πει τελικά και ο γυμναστής ή ο διατροφολόγος, μήπως να δοκιμάσεις την σύσταση του γιατρού και να δούμε το ενδεχόμενο να εισαχθείς σε φαρμακευτική προσέγγιση? Δηλαδή πόσες φορές κάποιος μπορεί να πει ότι έκανα αυτή τη διατροφή, αυτή τη δίαιτα, δοκίμασα αυτή τη μορφή άσκησης, παρόλα αυτά έχουν περάσει 5, 6, 7, 10 χρόνια και το βάρος μου παραμένει ή και να αποτίθεται περισσότερο? Υπάρχει κάποια ποσοτικοποίηση αναφορικά ή προκύπτει από μια εκτίμηση μέσα από μια συνέντευξη από τον ασθενή εμπροκειμένου σε σένα για να οριστεί ότι θα μπούμε στο φάρμακο? Βασίλη, σε ευχαριστώ για αυτή την ερώτηση, γιατί πραγματικά εμείς είμαστε πολύ επιθετικοί. Θεωρούμε ότι η παχυσαρκία είναι νόσος, ο επιπολασμός της αυξάνεται συνεχώς. Μέχρι το 2030 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι θα ζουν με παχυσαρκία, οπότε εδώ δεν περιμένουμε πολύ, τουλάχιστον οι γιατροί. Δηλαδή, αν κάποιος δεν μπορεί πραγματικά μόνο με τα υγιεινοδιαιτητικά μέτρα να χάσει βάρος και έχει ένδειξη να πάρει φάρμακο, μπορεί να ξεκινήσει πολύ γρήγορα το φάρμακο, γιατί το φάρμακο, θα δούμε βέβαια πώς θα εξελιχθεί η ιστορία της παχυσαρκίας ενώ επιστημονικά, αλλά το φάρμακο το παίρνει, τον βοηθάμε, μπορεί να το σταματήσει και να συνεχίσει με δίαιτα άσκηση. Δεν χάνουμε χρόνο και ειδικά αν υπάρχει συνοσηρότητα, Βασίλη, αν υπάρχει μια υπνική άπνοια ύπνου, Ακριβώς. αν υπάρχει ένα σοβαρό άλλο πρόβλημα υγείας, εκεί είμαστε πολύ επιθετικοί και θέλουμε να χάσει ο ασθενής βάρος. Ακριβώς, και ανέφερες τη λέξη επιπολασμό. Συχνά εξηγώ τι είναι ο επιπολασμός και διόρθωσέ με και πάλι αν κάνω λάθος. Είναι όταν σε μια κατάσταση το προσδόκιμο έρχεται και είναι μικρότερο από αυτό που πραγματικά συμβαίνει. Δηλαδή προσδοκούμε να δούμε έναν χ αριθμό νοσούντων, να το πω έτσι, αλλά η πραγματικότητα έρχεται και ξεπερνάει αριθμητικά αυτό που έχουμε προσδοκίσει. Τουλάχιστον για την παχυσαρκία, ο επιπολασμός αυτό δείχνει ότι συνεχώς αυξάνεται με πολύ πιο ταχύς ρυθμούς από ό,τι νομίζαμε. Αυτό. Και να πω εδώ ότι μια πολύ ενδιαφέρουσα διαφάνεια που δείχνω στα συνέδρια είναι πώς συνδέεται η παχυσαρκία με το προσδόκιμο ζωής. Δηλαδή, πραγματικά, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δείκτη μάζας σώματος πάνω από 40, έχει 50% πιθανότητα να ζήσει μέχρι τα 70. Αν το σκεφτεί αυτό κάποιος, θα καταλάβει γιατί πραγματικά δεν πρέπει να χάνουμε χρόνο στην παχυσαρκία. Ακριβώς. Και πρέπει να την αντιμετωπίζουμε άμεσα. Ακριβώς. Το ίδιο, εγώ πάλι το ανάγω με τη δική μου ειδικότητα όταν μου λέει κάποιος
Εντάξει, μπορώ να ξεκινήσω άσκηση πιο αργά. Κάποια πράγματα, όταν ο χρόνος περνάει και ίσως σαν έκφραση πιο κλισέ, να λέμε ότι είναι το πιο πολύτιμο, αλλά όντως είναι το πιο πολύτιμο αγαθό που έχουμε, κάποια πράγματα δεν μπορούμε να τα προσπεράσουμε. Δηλαδή, όταν θα χάσουμε μυϊκή μάζα μετά τα 38-40 μας χρόνια και αισίως θα οδηγηθούμε στη σαρκοπενία, που είναι η έλλειψη της μυϊκής μάζας, πραγματικά κάθε μέρα και κάθε προπόνηση μετράει. Το ίδιο πράγμα ακριβώς μπορώ να κάνω reflect με τα λεγόμενα του Αλέξανδρου, που λέει ότι δεν χάνουμε χρόνο. Δηλαδή πραγματικά αυτό που λέμε, θα ξεκινήσω από Δευτέρα, θα ξεκινήσω μετά το καλοκαίρι, θα ξεκινήσω μετά από το συγκεκριμένο event. Είναι, τουλάχιστον από τη δική μου πρακτική και εμπειρία, απλά ένα συνεχόμενο postpone, μια αναβλητικότητα, η οποία, όπως έχουμε δει, μακροπρόθεσμα δεν οδηγεί πουθενά. Το βάρος εναποτίθεται ολοένα και περισσότερο. Οπότε, αν θα μπορούσαμε να αφήσουμε, θεωρώ, ένα μήνυμα μετά από αυτό το επεισόδιο, είναι να μην αφήσουμε έστω ούτε και μία μέρα να πάει χαμένη. Με οποιοδήποτε τρόπο μπορούμε να απευθυνθούμε κάπου, να το κάνουμε άμεσα και γρήγορα. Το ένα μήνυμα να είναι αυτό, και το δεύτερο μήνυμα, το σίγουρο, είναι να ενθαρρύνονται αυτοί οι άνθρωποι και να ζητούν λύσεις, γιατί υπάρχουν ήδη λύσεις στην Ελλάδα για την παχυσαρκία. Περιμένουμε ακόμα και πιο δυνατά φάρμακα και πραγματικά δεν πρέπει να αφήνουν ούτε χρόνο να ξεκινήσουν και ούτε χρόνο να απευθυνθούν σε έναν ειδικό. Σίγουρα κάποιος θα τους βοηθήσει για να πετύχουν αυτό που θέλουν. Αλέξανδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να σε έχουμε και σε επόμενο επεισόδιο, γιατί θεωρώ ότι θα δημιουργηθεί η ανάγκη. Ήταν μια πρώτη προσέγγιση, ένα θέμα με τεράστιες προεκτάσεις όσο αφορά και τη συζήτηση και το επιστημονικό ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε και εσάς που ήσασταν για άλλη μια φορά μαζί μας. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο, να περνάτε καλά και να μας ακολουθείτε στα social media και στο κανάλι μας στο YouTube.